Αδριέλου. Η Κατερίνα Αδριέλου σπούδασε, φιλόλογος, εξάσκησε το επάγγελμα. Και κάποια στιγμή θέλει να εγκατασταθεί στο χωριό της και πολύ καλά έκανε, ένα ορεινό χωριό της Νάξου, των 30 κατοίκων. Είναι το χωριό Καλόξυλος. Δεν απέχει πολύ από την πόλη, δεν καμιά ώρα είναι. Εκεί τι ιδέα έχει και επιβραβεύεται και θα πω με ποιο τρόπο. Βλέπετε τις εικόνες, παιδιά, είναι καταπληκτικές. 30 κάτοικοι μόνο. Εκεί λοιπόν παίρνει το παλιό της, το πατρικό σπίτι, αν θέλετε, και το κάνει διδασκαλείο μαγειρική στο βίωμα. Την ανακαλύπτουν ξένοι τουρίστες, έρχονται από όλο τον πλανήτη, να οι ξένοι τουρίστες, τους ξεναγεί, μαγειρεύουν, τα τρώνε, πάνε και κάνουν και πικνίκ και περνάνε καταπληκτικά. Έρχεται και μία blogger από αυτές τις traveler, που ευνηδιαστικά και χωρίς να ξέρεις, ας πούμε, ενθουσιάζεται, αρχίζουν διάφορα ρεπορτάζ στα social media και τους ανακαλύπτει από εκεί το National Geographic. Και εδώ έχουμε ένα ελληνικό χωριό που έχει προβληθεί στο National Geographic Traveler. Το ταξιδιωτικό τμήμα, έτσι. Τι να πεις στην Κατερίνα την Αδριέλου, να τους πεις συγχαρητήρια για την ιδέα την οποία είχε. Καλημέρα Κατερίνα μου, τι κάνεις? Καλημέρα, καλά εσείς. Γεια σας. Θα ξεκινήσω ανάποδα λέγοντας, παρότι θέλει να τους διδάξει τοπικές σπεσιαλιτέ κτλ, οι ξένοι έρχονται και λένε τζατζίκι χωριάτικη. Μπράβο, και βλέπαμε το ρεπορτάζ που είχατε από Ρουμανία, 45 τόνους τζατζίκι. Κοντεύουμε να τους φτάσουμε, μην νομίζετε. Δεν είναι τρελό όμως, έρχονται, τους αρέσει το χωριό, τους αρέσει η Νάξος, το συνδυάζουν, κάνουν και κάνα μπάνιο, καμιά βόλτα, κάνετε και ωραία πικνίκ. Αλλά έρχονται και όλοι έχουν αυτή την αιμονή με το τζατζίκι, ρε παιδί μου. Φτιάχνετε τέτοιες πίτες, τόσα φαγητά, κατσικάκια, τζατζίκι αιμονή. Μπας πει. Έτσι. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο, τα ξέρεις αυτά. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο, τους επιβραβεύουμε γιατί λέμε μπράβο που έρχεστε για τα απλά πράγματα, γιατί το τζατζίκι είναι τα απλών εύκολα. Θεωρούν ότι φεύγοντας που παίρνουν τη συνταγή θα μπορούν να κάνουν κάτι παρόμοιο σπίτι τους, αλλά λέω είναι πολύ δύσκολο γιατί τα προϊόντα που έχουμε είναι πολύ δύσκολο να τα βρείτε. Κατερίνα, πότε σου ήρθε η ιδέα? Σπούδασες, δίδαξες, φιλόλογος και κάποια στιγμή τα παρατάς. Η ιδέα πώς σου ήρθε? Από αντίστοιχες εκπομπές γαστρονομικού τουρισμού, από ρεπορτάζ του εξωτερικού, από εκεί σου έχετε ιδέα, πώς? Η αλήθεια είναι ότι η γαστρονομία είναι, όλο αυτό με τα μαγειρικά σοου είναι τα τελευταία χρόνια. Ήταν κάτι το οποίο το είχαμε στο μυαλό μας, είναι κάτι το οποίο αγαπάμε, να ερχόμαστε εδώ με τους φίλους μας να μαγειρεύουμε όλοι μαζί. Μας αρέσει να ταξιδεύουμε. Το κάνατε ούτως ή άλλως με την παρέα σου, ρε παιδί μου. Φεύγατε κάτω από την Άξο, ανεβαίνατε στο χωριό και λέγατε κάνουμε ένα ωραίο γαστρονομικό πάρτι. Αυτό γινόταν και κυρίως το χειμώνα. Γινόταν σχεδόν κάθε Σαββατοκύριακο και κάθε ναξιώτης μπορεί να το επιβεβαιώσει. Έτσι. Ναι, οπότε λες γιατί να μην το κάνουμε και επάγγελμα, ρε παιδιά. Γιατί να μην το κάνουμε και επάγγελμα. Όπως σας είπα, μας αρέσει να ταξιδεύουμε, οπότε είδαμε ότι παρόμοιες εμπειρίες γίνονται στο εξωτερικό. Οπότε το προσαρμόσαμε στα δικά μας δεδομένα. Δεν μου λες, οι ταξιδιώτες που έρχονται είναι από όλες τις χώρες? Από όλο τον κόσμο. Από όλο τον κόσμο. Δηλαδή, ξέρεις, μου κάνει εντύπωση, ρε παιδί μου, ότι κάποιος θα ξεκινήσει από την Αυστραλία να πάει σε ένα ορεινό χωριό στην Νάξο, μια κουκίδα που μπορεί να μην την ξέρει και ο ναξιώτης, ρε παιδί μου. Κάποιοι ναξιώτες να μην ξέρουν, αυτοί που είναι στα βόρεια, και το ανακαλύπτουν και έρχονται να περάσουν τις διακοπές των ονείρων τους μαγειρεύοντας και τρώγοντας. Είναι αυτό που σκεφτόμαστε και γελάμε πολλές φορές, ότι έρχονται από τα μεγαλύτερα μετροπολιτικά κέντρα του κόσμου για 3 μέρες στην Άξο. Οπότε θα πάνε για 3 μέρες στην Άξο, κάθονται στις παραλίες, εννοείται, απολαμβάνουν τις απίστευτες παραλίες μας. Και οι μόνοι εξόρμες που θα κάνουν εκτός χώρας, εκτός κέντρου, είναι ο Καλόξυλος. Οπότε αυτοί οι άνθρωποι σε 10 μέρες θα συζητάνε, ας πούμε, στη Νέα Υόρκη για τον Καλόξυλο. Δηλαδή είναι απίστευτο. Ναι, καλά. Εσείς κάνετε το χωριό σου τώρα διάσημο με αυτή την πολύ ωραία ιδέα με τη συντροφιά σου. Και κάπου ήρθε και το National Geographic, βεβαίως, από μια blogger η οποία ήρθε ως πελάτης, ενθουσιάστηκε, το έκανε ρεπορτάζ και κάποια στιγμή φτάνετε στο National Geographic και από εκεί και πέρα τρελαίνεστε στο να δέχεστε μηνύματα για πελάτες. Ναι. Πάει καλά, δόξα τω Θεώ. Το σύνολο δεν είναι μόνο το χωριό, όλα είναι ένα σύνολο. Έχουμε πολύ καλά προϊόντα τα οποία... Κοιτάξτε να δεις τώρα, έχει μια τρομερή ιδέα, παιδιά, και μιλάει ομαδικό πνεύμα. Είμαστε, κάνουμε όλο το χωριό, έτσι, τρομερό. Καλά, όλο το χωριό. Τίποτα δεν γίνεται. Μπορώ να πω ότι όλο το νησί, γιατί κάτι τέτοιο δεν γίνεται
από μόνο του. Δηλαδή, δεν είναι, και η ιδέα ακόμη δεν ήρθε από μόνη της. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μόλις τους εξηγείς, βάζουν το δικό τους λιθαράκι. Μόνο και μόνο. Η γιαγιά θα σου δώσει μια συνταγή. Μπράβο, θα οι νοικοκυρές που θα μας δώσουν εμείς την πίτα την κάναμε παλιά έτσι. Το ένα χέρι είναι βιτάλο. Έχουμε δυνατούς παραγωγούς, έχουμε και μια ένωση εννοείται αγροτικών συνεταιρισμών από πίσω που μας προμηθεύει εξαιρετικά προϊόντα. Μπράβο, έχουμε... Τι ωραία πλατεία έχετε, έχουν γίνει γλέντια και στην πλατεία. Να σου πω κάτι, η σεζόν πόσο είναι τώρα για εσάς, για σένα, είναι κανένα εξάμηνο? Η σεζόν είναι εξάμηνο, έχει αυξηθεί από πέρυσι, δηλαδή πέρυσι τέτοια εποχή είχαμε κλείσει ουσιαστικά, να το πούμε έτσι. Φέτος τραβάει μέχρι και αρχές Νοεμβρίου. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Ναι. Να είστε καλά. Παντρεμένοι, ελεύθεροι. Δεσμευμένοι. Κοντά, είσαι κοντά. Μελλοντικά. Κοντά. Άντε με το καλό. Να είστε ευτυχισμένοι. Ψηφίζετε τον τόπο σας και μένετε και μπράβο σας και δικαιώνεστε. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια. Γεια σας. Να είστε καλά.